Πώς είμαστε ομορφόπαιδα, ας βες εδώ. Αυτό είναι ένα live που βλέπετε σαν YouTube βίντεο. Παίζουμε σχολείο για 15η φορά. Και subscribe, like όσοι είστε καινούργοι. Πάμε να ρωτήσουμε τα τούβλα ερωτήσεις. Φύγαμε. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Ο κύριος Τένις είναι πρώτος. Πού είσαι 5χρονο? Για μιλά. Έλα. Ακούγομαι. 1, 2, 1, 2. Ακούγεσαι 5χρονο. Είσαι έτοιμος? Ναι. Πάμε πάλι. Θα σε βάλω, θα σε βάλω επειδή δεν έχω άλλον. Το έχουμε και λέμε. Λοιπόν. Ποιο είναι το ψηλότερο βουνό της Ελλάδας? Ο Ολυμπός. Ο Ολυμπός. W, τσάτε ένα W, το ήξερε, το είπε, τσάτε ένα W, σας παρακαλώ. Έχουμε και λέμε. Ποια δύναμη μας κρατά στη γη? Βαρύτητα. Μπρο, τσάτ! Ένα W, μπρο, ένα W, μπρο. Ένα W, τσάτ. Σε βάζω mod, απλά μην το τρέξεις, ok? You know what to do, my boy. Ξέρεις. Τσάτ ένα W, μπρο, ξέρει, τσάτ. My boy, he knows. Ξέρει τι κάνει, ξέρει. Είναι W, τσάτ, τον βάζω εδώ. Είναι δικός μου. Πάμε. Τι όνομα είναι αυτό, ρε, μπρο? Για πάμε. Έλα μπρο, μ' ακούς? Σ' ακούω, ρε, μπρο, τι όνομα είναι αυτό? Ρε μπρο, τι να κάνω, τώρα το σκέφτηκα. Ρε μπρο, τι να κάνω. Ωπα, ρε, ακούγομαι 15 φορές, ρε, κλείς το iPad, ρε, 5χρονο. Έχω βάλει την τηλεόραση, ρε μαλάκα. Μη βρίζεις. Sorry, bro. Ωραία. Κλείς απλά την τηλεόραση, ρε, μπρο, ακούγομαι 15.000 φορές. Ωραίος. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Λοιπόν, περίμενε. Ωραία. Ποιος είναι ο κοντινότερός μας πλανήτης? Ο Άρης. Κοντινότερη ομάδα στο ποδόσφαιρο μπορεί. Πλανήτης. Ο Άρης πλανήτης είναι. Τσα, το φεγγάρι δεν είναι. Έχω χαζέψει. Ρε, Όχι. Το βρήκα. τι είναι? Ο Κράνος. Φορούσε κράνος. Ναι. Αυτό είναι παλιό και ωραίο. Λοιπόν, άλλη ερώτηση. Έχουμε και λέμε. Βασικά αυτή είναι η κλασική ερώτηση, τη ρωτάω σε όλους, αλλά είστε όλοι άχρηστοι και δεν την απαντάτε ποτέ. Ποιος έγραψε την Οδύσσεια? Μπρο, αυτό είναι πανεύκολο. Μπρο, πριν 5 λεπτά το διάβαζα. Πάμε. Ο Ικανότητας. W. Αυτόν δεν θέλω να τον βάλω. Μπρο, εσένα δεν... Δεν θα βρεις. Μπρο, να το βγάλω, έχει μπλούζα η οποία έχει τη λέξη από jog. Δεν μπορώ να το πω, μπρο, δεν μπορώ να σε βάλω. Πάμε, μην με κάνουν άντι, μπρο. Μην μου στέλνουν άντι. Θα σε στέλνουν άντι, θα γίνεις και εσύ διάσημος, αδερφέ μου. Δεν μπορώ να το βάλω, έχει τη λέξη στην μπλούζα από jog. Δεν μπορώ να τον βάλω. George, καλησπέρα. Έλα, σβέστη. Έλα, 5χρονο, είσαι έτοιμος? Ναι, είμαι έτοιμος, έλα. Ωραία, έχουμε και λέμε. Τι είναι το διαδίκτυο? Λοιπόν, το διαδίκτυο είναι κάτι που μπαίνουμε μέσα από το ίντερνετ ή κινητό ή υπολογιστή ή τάμπλετ και εκεί πέρα ψάχνουμε στα websites και μπορούμε να επικοινωνήσουμε με το διαδίκτυο, μπορούμε να στέλνουμε μηνύματα με το διαδίκτυο, μπορούμε να παίξουμε παιχνίδια με το διαδίκτυο. Αυτά. Τσάτ, γράψτε ένα άμα πιστεύετε ότι αυτό που είπε είναι σωστό, διότι είναι ό,τι πιο άχρηστο έχω ακούσει. Το διαδίκτυο είπες... Δεν σου μόνο το διαδίκτυο. Ρε, τι είναι το διαδίκτυο? Παγκόσμιο δίκτυο υπολογιστών, ρε, 5χρονο. Λοιπόν, επόμενο. Same thing. Ωραία, ξέρεις τι. Έλα. Άλλες 100 ερωτήσεις περίμενα. Μου φτιάχνει τώρα το ChatGPT. Πιο γρήγορα, ρε, κόλλο ChatGPT. Εν τω μεταξύ, 5χρονα. Πατήστε όλοι subscribe, like και καινούργοι. Και follow.
Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Ωραία. Όχι, sorry. Ποιος είναι ο μεγαλύτερος ποιος είναι ο μεγαλύτερος... Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Πρωτεύουσα της Ισπανίας. Το Ισραήλ. Μπρο, εκεί είχε πάει ο Ρονάλντο. Τι είχε πάει ο Ρονάλντο και εσύ στο Ισραήλ. Τι λέει το 5χρονο ρε μπρο. Όχι, ρε. Στη Ρεάλ Μαντρίτ. Ρε πρωτεύουσα είπα, όχι ομάδα. Πήγε στη Real Madrid ο Ρονάλντο είχε πάει στην Real Madrid. Ναι. Ρε μπρο είναι... Ναι, κύριε Μπόμπο, ναι ρε μπρο. Είναι επικίνδυνες μπλούζες. Μπρο, τι στο καλό. Ομορφό παιδό, είστε καινούργοι. Σαμπάκιους, λακάκιους. Καλησπέρα Ανδρέα Μαύρε. Καλησπέρα. Μας ακούς? Ναι. Καλησπέρα. Ρε μας ακούει το 5χρονο. Δεν σ' ακούω, Ασβέστη, δεν σ' ακούω. Όπου έχει και μπλούζα βίγιο. Γράψτε ένα άμα είναι 5χρονο Pro Max, 2 για όχι. Όχι, αγαπάμε βίγιο, αλλά γράψτε ένα. Άμα είναι 5 χρονών, 2 για όχι. Πω, βίγιο μπλούζα εδώ. Holy chop. Ρε, κάτι έχω κάνει πάνω στο βόλο μου και δεν σ' ακούω. Πες μου τι να κάνω για να το αλλάξω και να σ' ακούω. Μπες ξανά, απλά, μπες ξανά. Όχ. Καλησπέρα, Έλληνα, ο Μιτζι. Ποιο με θυμάσαι. Εσύ γιατί δεν έχεις φρύδια, ρε μπρο, τι έγινε. Α, έχεις. Έλα, σε ακούω. Άνεργος μπάντ, οκ. Περίμενε λίγο. Τένις, κάνε μια friend. Δεν με ενδιαφέρει τώρα, Σβέστη, με έχει κάνει ήδη. Σου το είπα, ρε μπρο. Τζίμι, το ξέρω. Ας το να πάμε. Α, παιδί, εγώ είμαι ο editor. Ωραία, πες μου ερωτήσεις. Ωραία, έχουμε και λέμε. Πόσα δόντια έχει συνήθως ένας ενήλικας άνθρωπος. Είναι πολύ εύκολο. Μου πέσε το ακουστικό. Ωραία. Πόσα δόντια έχεις. Γιατί είσαι έτσι, ρε μπρο. 23. 23 να είναι η ώρα σου ρε μπρο. 23 δόντια έχω εδώ που είμαι ενήλικος. Αυτό έδειξε στο live. 3 Όχι, και εντάξει, 2. 32. Ωρε μπρο. 32, ξέρω. Πόσα δόντια έχει όντως. Κλιπάκια, κλιπάκια. Α, και αν μπορείς να με κάνεις λίγο καθηγητή, θέλω. Please. Μετά, τσάτ, τον είδατε, έγινε. Πόσα δόντια έχει όντως. Ω Παναγία μου, αυτός είναι επικίνδυνος, αδερφέ. Δεν θα κάνω κάτι, στορκίζομαι. Έλα. Είμαι καλός σήμερα, δεν έχω όρεξη. Ωραία. Άκου, πρωτού ξεκινήσουμε, μπορείς να βγάλεις λίγο το voice changer. Άστον ρε κύριε Τένις, άστον ρε 5χρονο, περίμενε. Μιουτ. Λοιπόν, έχουμε και λέμε, είναι πολύ εύκολη ερώτηση και απάντηση. Ωραία. Ωραία. Πού βρίσκεται ο εγκέφαλος? Στο κρανίο. Σωστός. Ωραία. Ωραία. Να σου κάνω μια ερώτηση κι εγώ. Κάνε μια ερώτηση. Θα είμαι mute, απλά να μ' αφήσεις έτσι εδώ πέρα να κάθομαι. Δεν θα κάνω τίποτα, απλά να κάθομαι εδώ έτσι, ωραία και καλά. Λοιπόν, Σε παρακαλώ. ποιο είναι το μεγαλύτερο θηλαστικό ζώο? Ο Κρίσης Σεμελιάρ. Θηλαστικό δεν είναι και γυναίκα ρε μπρο. Τι Κρίσε σε μάρι ρε μπρο. Είναι όντως. Εντάξει, τσάτ. Να ρωτήσω κάτι. Εγώ ήμουν τώρα, θα σε κάνω βρε. Σε είπα Βίκυ. Όλα καλά. Ομορφό παιδά, να κάνω μια ερώτηση. Τον Chris ASMR τον κάναμε για κιλά ελέφαντα ή όχι? Ο ελέφαντας πόσο κιλά είναι, τσάτ? Γράψτε λίγο chat GPT. Chris ASMR, 500. τι 500 ρε μπρο ελέφαντας? 2 τόνοι πρέπει να είναι 5χρονο. 2 τόνοι κάνει ένα αμάξι, ρε μπρο. Όχι, δεν μπορώ ρε μπρο, θα κάψω εγκέφαλο. 5 τόνους είναι ένας εγκέφαλος. Ένας εγκέφαλος είπα μπρο, εντάξει έχω χαζέψει αδερφέ. Έλα ο επόμενος. Πάμε. Πάμε, έλα. Καλησπέρα Darkness.
Καλησπέρα. Λοιπόν, Darkness, Ασβέστη, πριν αρχίσεις τις ερωτήσεις, bro, το υπόσχομαι μπορείς να με κάνεις ad, please. Δεν ξέρω αν έχω χώρο σε αυτό το account. Θα σε κάνω, αλλά μετά, μόλις κλείσω αυτό το live, πρέπει να κάνω ένα άτομα και να βγάλω χώρο. Εντάξει. Αυτό. Οκ. Λοιπόν, είσαι έτοιμο. Ναι. Ωραία, έχουμε και λέμε. Περίμενε να βρω κάτι καλό. Ωραία. Λοιπόν. Τένις, απλά κλείσε μικρόφωνο, ρε μπρο, please. Λοιπόν, Οκ. έχουμε και λέμε. Ρε μπρο, δεν μπορώ να βρω μια ερώτηση. Α, βρήκα. Ποιος έγραψε τους μύθους του Εσώπου? Αδερφέ, το πληκτρολόγιο ακούγεται μέχρι το Κόσοβο, αδερφέ. Για πες το. Ο Chris ASMR. Εσύ τον έβγαλες. Ναι. Όχι ρε, βάλ' το να πίσω ρε, τους ρωτάω δύο ερωτήσεις. Μπρο, μην κάνεις πράγματα ρε, άσε με. Το παίζω εγώ μπάλα, εντάξει, please ρε. Έλα ρε μπρο, sorry. Πάμε. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Τέλειο. Τι σημαίνει Wi-Fi? Ίντερνετ. Ασύρματη σύνδεση στο διαδίκτυο. Πόπο μπρο, chat, γράψτε ένα μα έχετε κάψει εγκέφαλο, 2 για όχι. Και όσοι είστε καινούργοι παιδιά, πατήστε subscribe, follow και like, ρε. Να ανεβούμε. Εγώ είμαι good boy. Εγώ τα είπα όλα σωστά. Ναι, good boy. Good boy σε κάνα άλλο όνειρο. Λαμαέωνα. Όπα, κάτσε να βάλουμε τη σειρά. Στο τέλος, Κλείσε μικρόφωνο, Τένις, please. Ακούγομαι. Κάνεις πάρα πολύ θόρυβο. Πάμε, ναι. Ακούγομαι. Τέλεια. Ακούγεσαι. Ωραία. Μπορώ για παράδειγμα να σου πω πότε ξεκίνησε ο δεύτερος παγκόσμιος. Πότε ξεκίνησε ο δεύτερος παγκόσμιος? Το 1940. Σωστός. Ωραία. Μπορώ να σου απαντήσω και σε μια άλλη, άμα θες. Ωραία. Ποιοι είναι οι χρόνοι του ρήματος? Όχι ρε μπρο. Δεν το ξέρω. Δεν το ξέρω ρε μπρο. Μπορώ να σου απαντήσω ποια είναι η πρωτεύουσα της Ισπανίας. Η πρωτεύουσα της Ιταλίας, ποια είναι? Της Ισπανίας ή της Ιταλίας? Της Ιταλίας, ποια είναι? Περίμενε να σε δυναμώσω λίγο γιατί δεν ακούγεσαι. Ωραία, εντάξει, σε ακούω. Η πρωτεύουσα, νομίζω είναι η Ρώμη. Ένα λεπτό, περίμενα. Τσάτ είναι η Ρώμη. Πρωτεύουσα Ιταλίας. Ποιο είναι? Πρωτεύουσα Ιταλίας, ποια είναι? Ποια είναι η πρωτεύουσα Ιταλίας? Σωστό είναι. Ναι. Σωστό είναι. Οκ. Εντάξει, W, το είπες σωστά. Χάλασα λίγο. Έλα ρε Ρίκης. Ρίκης W, donators. Πάμε. Ναι, Είσαι έτοιμος? ναι, σ' ακούω. Ωραία, λοιπόν, έχουμε και λέμε. Περίμενε, δώσε μου ένα λεπτό. Ωραία. Τι είναι ένα πρόγραμμα? Τι είναι? Με ένα πρόγραμμα, εγώ ξέρω το σχολικό πρόγραμμα. Τώρα για ποιο πρόγραμμα μου μιλάς εσύ? Πω, μπρο, ωραία, πολύ πιο εύκολο. Ποιος... Sorry. Λοιπόν. Ποιος διοικούσε τους 300 στις Θερμοπύλες? Ο Λεωνίδας! Ένα W chat γιατί έδωσε τρελό φώναγμα. Να σε καλά, αγώνα μου. Σωστός, ο Ρίκης. Τα λέμε. Γεια. Μπρο, τσίριξε chat, το έβγαλα... γράψτε όλοι 67 τώρα για τον επόμενο chat. YouTube, πατήστε like. Πηγαίνετε με 300 likes, bro. Πηγαίνετε με 300 likes γιατί ο επόμενος είναι επικίνδυνος. Άνεργος μπόμπιρας. Άραξε. Λοιπόν, το έχουμε. Όλοι 67 και ξαναλέω πηγαίνετε με 300 likes YouTube. Άλλα 33. Να βάλω έναν. Όχι. Τένις, περίμενε βρε. Έχει ουρά, αγόρνα μου. Μετά. Εντάξει, πρέπει να πάμε με τους βασικούς. Εντάξει, περίμενε. Λοιπόν, ετοιμάσου φίλε. Λοιπόν, μετά βάλε τον Μαύρο επειδή έχασε τη σειρά του πριν, επειδή τώρα έφτιαξε το μικρόφωνο του. Και μετά μου μπορείς βάλε ή τον Καροτάκι ή τον Άνεργο Pop. Διάλεξε, άμα δεν θες με τους βάλεις. Έλα, ξεκινάμε. Δώσε μου ένα λεπτάκι. Τσάτ, αυτό σας λέω τσάτ. Ένα λεπτάκι ρε, με πονάει το κεφάλι μου. Ένα λεπτό. Γράψτε ένα άμα είναι 3 χρονών, 2 άμα είναι 4 χρονών.
Αυτό δεν είναι πεντάχρονο, τσάτ. Κάτω από 5. Κάτω από 5, τσάτ. 1 άμα είναι 3 χρονών, 2 άμα είναι 4. Αυτό είναι κάτω από 5 χρονών, ρε. 1, 2. Μην γράφετε 3, ρε, μπρο. Δεν έχω πει κάτι για 3. 1 ή 2 ή 3. Ω, μπρο. Τρελό, Λοιπόν, είσαι έτοιμος? Ναι, είμαι. Αλλά σίγουρα δεν ακούω το live σου. Σίγουρα είναι πεντάχρονο, αφού... Λοιπόν, έχουμε και Έλα. λέμε. Ποιο είναι το μεγαλύτερο δάσος του κόσμου? Ο κόλος του Κρίσιο Σεμάρ είναι πιο μεγάλος και από τον Αμαζόνιο με τις τρίχες. W γιατί chat το σκέφτηκε πολύ. W. Αυτό μπορεί να μπει και κλειπ. Αυτό είναι clip, ρε bro. Πρέπει να κόψω clips από 2 lives, bro. Δηλαδή έχω πάει τρένο. Chat ένα W. YouTube όσοι είστε καινούργοι, subscribe, like, bro. Πάμε. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Ποιο είναι το μεγαλύτερο νησί του κόσμου? Το μεγαλύτερο νησί του κόσμου είναι τα ηχήσια του Κρίσιο Σεμάρ. Yo, you tripping, bro, come on. Έλα, next move. Έλα ρε ταχύτητα. Ακούς. Ακούω ταχύτητα, πάμε. Γιατί μου λες ταχύτητα. Ταχύτητα το Ωραία. γρήγορη μου, ευχαριστώ ρε. Πάμε. Ωραία, θα σου ρωτήσω κάτι. Να με ρωτήσεις κάτι. Σε βγάλει πλούσιο. Σε παρακαλώ απλά. Μπορείς να με βάλεις moderator. Μπορεί, γιατί πρέπει να αλλάξουμε τον κύριο τένις, είναι λίγο επικίνδυνος. Please, Bro, θα ποιος κάνεις είναι αυτός πλούσιο. ο Τόσο με καιρό σε ξεχάσε, βλέπω. Who is this? Μαρτζέλη, μην εσύ λες τυγκάρεις πως ρε bro. Bro, don't do. Σε βλέπω τόσο καιρό, ωραία, πάμε. Τώρα. Μαρτζέλη, μην Δύο τυγκάρεις χρόνια bro, σε βλέπω, please. πάμε. Άμα κάνεις comeback, let me know, αλλά μην σπαμάρεις. Ομορφόπεδα, όσοι είστε καινούργοι, πατήστε follow, subscribe, άμα είστε πεντάχρονα και like. Δώσε μου ένα λεπτό εντωμεταξύ, γιατί με έχουν κατασπαμάρει στο δίκτυο και δεν ξέρω γιατί. Μπρο, γιατί μου στέλνετε βίντεο με τον ικανότητα, τον οποίο απλά τον βρει... Μπρο, σας τορκίζομαι, άμα σας δείξω το for you μου, είναι γεμάτο με άτομα τα οποία τέτοιο. Τα θεία δεν τα βρίζετε. Τι μου δίνει ρε μπρο. Μπρο, μου βάζει κάτι ό,τι να είναι το TikTok, τορκίζομαι. Λαμαχέλνα. Λοιπόν, πάμε. Έχουμε για λέμε, είσαι έτοιμος JNX. Όπα μπρο, έκλεισα το τηλέφωνο, Έτσι, εγώ παρέτοιμος, έχω το chat GPT μπρο, έχω χαζέψει. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Περίμενε. Ένα λεπτό chat, wait. Ποιο... Οκ, αγάπη. Τι είναι αυτό ρε μπρο, πού το βρίσκω? Ποιο? Έλα, πες. Ωραία. Περίμενε. Μπρο, τι γίνεται στο σπίτι σου ρε μπρο, βαράς κόσμο. Εγώ όχι. Λοιπόν, πρωτεύουσα της Είναι Γερμανίας. και μπορεί. Yo, JNX, no. Μπρο, τι είπες? Μπρο, δεν το άκουσε κανένας αυτό έτσι. Μπρο, είναι λόγος για να σε βγάλω αυτός ρε μπρο, yo. Αυτό πρέπει να το κλείψω, αυτό πρέπει να το κλείσω. Αυτό, πέρμα μπαν ρε μπρο, όπα, too much. Το ακούσατε? Μπρο, μπορεί να φάω restriction ρε μπρο με αυτό που είπε. Μπρο, don't do that ρε μπρο, yo, μπρο, τρύπαρες. Ωρε μπρο. Γεια! Έλα πεντάχρονο. Λοιπόν, να πω κάτι. Να πεις κάτι. Λοιπόν, έχω 2 φίλες και θέλω να σου πω ότι είσαι πολύ καλός και ότι είναι φαν. Σκάστε με το πάρε πεντάχρονα, είναι πιξελικές κοπέλες. Ω, ακούγομαι 15 φορές. Ευχαριστώ ρε, να είσαι καλά, αλήθεια, much love. Λοιπόν, είσαι έτοιμη? Ναι. Ωραία. Πρωτεύουσα της... Τι? Τίποτα. Πρωτεύουσα της Ιαπωνίας. Τόκιο. Σωστό είναι. Και πού εφευρέθηκαν οι πρώτες πυραμίδες? Αίγυπτο. W in the shot. W in the shot. Κάτσε. JNX, πάτε στο τερμάτισε ρε μπρο, θέλω να σε βάλω μπρο. What the hell, πες μου. Please don't, μην με βγάλεις. Να σε βγάλω ρε πεντάχρονα. Έλα ανεργία. Μπρο, πρώτο καλησπέρα, δεύτερον μπορώ να γίνω δάσκαλος, έχω βρει ερωτήσεις, σε παρακαλώ. Δεν μπορώ να σε εμπιστευτώ γιατί είσαι επικίνδυνος όρσος μπρο. Ευχαριστώ για τα 10. Όχι, δεν είμαι επικίνδυνος, δεν θα βάλω κάτι, έχω βρει από το τσιπτή και εγώ. Δεν θα βάλω σήμερα. Καλά. Θα βάλω άλλο. Εντάξει.
Καλά. Λοιπόν, κάνε μου ερωτήσεις. Ποια ήπειρος βρίσκεται σε ποια ήπειρος βρίσκεται η Ελλάδα? Στην 10η. Ποια 10η ρε μπρο, 7 ήπειρους υπάρχουν στον κόσμο ρε τούβλο. Η Ελλάδα που Α, βρίσκεται? Ή ο Ευρώπη λέω. 7. Η Ελλάδα που βρίσκεται, σε ποια 7. ήπειρος? Στην πρώτη γιατί είναι και η καλύτερη. Και πώς λέγεται η πρώτη ήπειρος, παλικάρι μου όμορφο? Σπέρμα. Έλα αδερφέ μου. Βλέπετε για ποιο λόγο δεν βάζω τέτοια άτομα δασκάλους. Αβέτη. Έλα ρε πεντάχρονο. Γιώργο. Ακούς. Πες μου. Βγαίνω λίγο, μπορείς να με ξαναβάλεις. Ναι βρε, ναι. Έγινε. Έλα μπαμπέ. Μα boy. Έλα ευθυμίδη. Έλα Βέτη. Λοιπόν. Λέγε μου. Από ποια χώρα βρίσκεται ο Μέση? Αργεντινή. Ωραία. Και από ποια χώρα βρίσκεται ο Χάλαντ? Νορβηγία. Περίμενε λίγο, bro, περίμενε λίγο. Τώρα που πεις Μέση. Μέση Ρονάλντο, bro. Σουι! Ωραίος. Τα λέμε. Ένα W, chat. Μέση Ρονάλντο, chat. Μέση. Όχι Ρονάλντο. Σουι. Καλησπέρα. Ακούς. Ακούω πεντάχρονο. Πες μου. Ωραία, θα με κάνεις άντε, άμα τα απαντήσω όλα σωστά. Άμα έχω χώρο στους friends, ναι. Απλά δεν έχω χώρο. Έτσι, λέγε. Λοιπόν, έχουμε και λένε. Ποιο είναι το μεγαλύτερο ζώο στον κόσμο? Η μπλε φάλαινα. Σωστός. Και ποια είναι η μεγαλύτερη χώρα στον κόσμο σε έκταση? Η Ρωσία. Τι, what? Δώσε μου ένα λεπτό. Τι έγινε το live μου? Chat. Φάγαμε ban στο TikTok. Holy. Φάγαμε μπαλ, bro. Γιατί? Έφαγα ban στο TikTok. Γιατί? Ωρε, bro. Έφαγα ban στο TikTok. Χωρίς λόγο. Έφαγα ban. Γιατί? Για πάντα, όχι. Έφαγα ban μόλις. Και δεν ξέρω τι έκανα και έφαγα ban. Όχι ρε μπρο. Πάλι τα ίδια. Δώστε μου ένα λεπτό. Βγαίνει μια χαρά το live, κλείσει το TikTok. Αυτό έκανα. Θα κλείσω λίγο για το TikTok και ξανανοίξω. Έλα ρε μπρο, γιατί το μπίνει έτσι? Δώστε μου ένα λεπτό. Πώς λέει το παιχνίδι podcasts? Restrictions. Γιατί έφαγα restriction? Δώστε μου ένα λεπτό να δω. Wait, YouTube, δώστε μου ένα λεπτό να το φτιάξω. Για πόσο καιρό? Για τώρα. Έφαγα τρομερό σάντομπαν. Τι λέει? Σάντομπαν απλά για 1-2 μέρες δεν θα μπαίνει σε FYP. Δεν τρώει εκεί ρε. Σπανός ποιος είναι ο Σπανάλο δικός μου? Όχι. Δεν είναι σάντομπαν ρε. Ψεύτικος ορσάλιος μπήκε. Δάμα έωνα. Όπα βρε σπάμερ, ηρεμία. Περιμένετε. Πώς λένε το game? Το game λέγεται podcast, απλά περιμένετε λίγο. Έχω ξενερώσει ρε φίλε, δεν γίνεται να τρώω bans έτσι. Θεέ μου chat, wait. Να δω άμα θα φύγει το ban. Wait. Μπήκε admin. Πού μπήκε admin? Στο παιχνίδι. Τι είναι αυτός? Μπήκε admin όντως. Στο game. Πού μπήκε ο admin? Παιδιά, κλείνω το live στο TikTok και το ξανανοίγω ρε. YouTube μείνετε εδώ. Απλά κλείνω το live στο TikTok. Ωρε μπρο, περιμένετε 2-3 λεπτά ρε. Ξενέρωσα ρε chat. Τι φάγαμε ban στο TikTok? Δεν έκανα κάτι για να φάω ban. Ειλικρινά. Χαζομάρα YouTube. Τρελή χαζομάρα. Απλά φάγαμε ban, χωρίς λόγο.
Keyboard. Τι keyboard βρε 50 χρόνια, θα συνεχίσουμε σχολείο ρε. Απλά δεν μπορώ να καταλάβω γιατί έφαγα μπαν. Ειλικρινά. Rules and guidance. Good boys. Κάστε με το good boy ρε 50 χρόνια. Περιμένετε. Θέλω να δω γιατί έπεσε το live όμως. Keyboard. Πού σε βρω μορφοπαιδά. Όσοι ήρθατε από το TikTok πατήστε subscribe, like. Αλλά ναι. Θέλω να δω για ποιον λόγο φάγαμε ban chat. Θέλω να δω πραγματικά για ποιο λόγο τρώω ban. Χωρίς λόγο. Best rivals. Βάλε καροτάκι. Λαμαέωνα. Περιμένετε να δω. Μπρο, έχω τρελαθεί. Πάλι μπαν. Περιμένετε βρε 5 χρόνια να το φτιάξω. Θα συνεχίσουμε σχολείο ρε. Απλά λίγο να το φτιάξω. Περιμένετε. Rules and guidance. Γεια μπρο, πιστεύω να έχεις μια τέλεια μέρα. Γεια ζω, μαμπόε. Ξέρετε από τι έφαγα μπαν, μου το έβγαλε μόλις. Γιατί έφαγα μπαν, από τον Σάβυλο. Άρα ο Σάβυλο θα φάει μπαν. Δεν πάω τον έχω. Έλα ρε Σάβυλο, γιατί να το πεις αυτό. Έχω πει να μην βρίζετε. Έφαγα μπαν εξαιτίας. Ζωμάρα. Σαν live, ρε. Πάμε, τι είπε. Είπε τη λέξη αποσπέ. Και θα τον πατήσω μπαν, να μην τον βάζω. Για μισό μήνα. Μια εβδομάδα βασικά. Αλλά ναι, είναι κακό. Όσοι μπήκατε ομορφότερα, πατήστε subscribe, like. Φάγαμε τρομερό shadow ban. Δεν βγαίνουμε for you. Δεν πειράζει. Συνεχίζουμε δυναμικά. Αλλά ναι. Hello. Πώς το όμορφο παιδά. Ξανά άνοιξα γιατί τον πίνει το TikTok. TikTok να είσαι καλά για τα bans που με βαράς χωρίς λόγο. Να είναι καλά το TikTok, το TikTok που μας βαράει ban αβέρτα. Έλα βέτη. Ξανά άνοιξα chat γιατί έπεσε το live πριν, επειδή φάγαμε ban. Πώς λένε το game, το game λέγεται podcast. Τι είπε. Είπε κάτι κακό ρε, γι' αυτό. Λαμαέωνα. Πες φρουρά. Φρουρά. Περιμένετε να δω άμα έχει φτιάξει το live λίγο. Έχω κλιπ με το δάσος, μαμπούε. Περιμένετε να δούμε. Λοιπόν. Χοντρέ, τι χοντρέ ρε μπρο με το TikTok που δεν τον πίνει. Best rivals, λαμαέωνα. Πώς το μορφό παιδά, γεια βρε. Γεια σου αφέτη. Σπιονίρα κολουμπίρα. Είσαι έτοιμος αδερφέ μου. Να με κάνεις mods. Έχω κάνει να... Όχι μπρο, sorry. Δεν θέλω ρε, sorry. Δεν θέλω γιατί το κάνω μόνος μου, ας πούμε, και μπορεί να φάω ban. Τώρα ειδικά που έφαγα και τον ban δεν θέλω ρε, συγγνώμη αγόρνα μου. Ρε μπρο, δεν είμαι επικίνδυνος, αρχίζομαι. Μπρο, με αυτό το όνομα δεν μπορώ να σε κάνω mod ρε, θα φάω flag. Ήδη τρώω flag. Ήδη μου βαράει κίτρινο με το όνομά σου. Κατάλαβες. Α, οκ, ρώτα. Έτοιμος. Θα το αλλάξω κάποτε, εντάξει. Σωστός. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Πότε έγινε η Ελληνική Επανάσταση? Άλλη ερώτηση. Μια ωραία. Τι χρώματα έχει η ελληνική σημαία? Μαύρη και νομίζω κόκκινη. Σαν της Αλβανίας. Αλβανική σημαία ρε μπρο, δεν έχουμε, όχι ελληνική. Α, ελληνική. Τότε είναι μόνο μαύρη. Αδερφέ. Όχι. Λοιπόν. Αλλά πριν βγω, γιατί ξέρω τι θα με βγάλεις, έχω ένα τραγουδάκι. Όχι ρε, θα σου πω άλλη μια ερώτηση ρε 5χρονο. Εντάξει. Πέρμαμπαν, όπως λέει και ο ταχύτητας, ο γεγανότας. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Ας βες σου κάνα δωράκι, Baby Storm. Love you my boy, love you. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Ποια είναι η πιο γνωστή μάρκα αμαξιών στη Γερμανία? Η πακιστανική. Πώς λέει το παιχνίδι? Podcast, σκύνει το σχολείο, chat. Καλησπέρα. Πού σε ρε ψεύτικη αβέτη? Μ' ακούς. Σ' ακούω ψεύτικη αβέτη, καλά είσαι? Γιατί το κινητό μου τον πίνει. Το βλέπω. Πώς είσαι ρε αβέτη, για πες μου. Για πες. Δώσε μου ένα λεπτό. Περίμενε λίγο να πετάξω από το παράθυρο το κινητό γιατί δεν κλείνει και ακούγει το live. Ναι, για πες. Μισό λεπτάκι. Ρε τι φτιάχνω που δεν ακούω. Έλα.
Λοιπόν, πεντάχρονος έτοιμος. Ναι. Λοιπόν, ποια είναι η μονάδα μέτρησης της δύναμης? Άλλη ερώτηση. Ωραία. Έχουμε και λέμε. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Πόσα άτομα έχει μια ομάδα του ποδοσφαίρου μέσα στο γήπεδο? Και από τις δύο ομάδες ή μόνο μία ομάδα? Μόνο μια ομάδα. 11. Baba boy, my boy has very second dog. Love you. Τα λέμε. Ένας. Όπα ρε, κάτι θέλω να μου πει. Όπα. Θεοχάρης Χαριτάκης, ευχαριστώ για τα 2 ευρώ αγώνα. Μου ομορφή, thank you. Ασβέστης ότι καλύτερος. Να είσαι καλά, ρε, thank you. Μισό το βάλω πάλι, κάτι ήθελα να μου πει. Ο Άζους. Θα σε βάλω, πράσινε μπερές, είδα, ρε. Έλα, πες το πάλι. Τώρα, επειδή έχω κανονικό όνομα, μπορείς να με βάλεις moderator, σε παρακαλώ? Θα βάλω τέτοιο, θα βάλω τον Μπερέ. Μόλις μίλησα μαζί του, ρε. Σε πρόλαβε. Συγγνώμη. Εντάξει. Θα σε βάλω next, το υπόσχομαι. Έγινε. Εντάξει, για ναι. Τα λέμε. Γεια. Μπρο, έχει μπει ένας ψεύτικος Ορσάλιος. Μα μπο, αδελφέ μου, θα με κάνεις mod, μου είχες πει κάνω μιου. Μπρο, πρέπει να σε κάνω, όντως. Πρέπει να μιλήσω με τον άλλο. Μπρο, με κάνουνε τέτοιο coins, τρελά accounts. Θα βάλω τον πράσινο. Πράσινος, μπερές. Γιάννη. Αδερφέ μου, λοιπόν, έχουμε και λέμε. Ποιος ήταν ο προηγούμενος πρωθυπουργός της Ελλάδας? Ο Κασελάκης δεν ήταν ο Τσίπρας. Μπράβο. Και ποιο κόμμα έχουμε αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα? Νομίζω πως έχουμε το μετανάστη το κόμμα, το καλύτερο απ' όλα. Και επίσης, παιδιά, όλη ασβεστότητα τον ασβέστη, όλη ασβεστότητα. Τι ασβεστότητα ρε μπρο, τι είναι αυτό καινούριο? Κάτσε, θα σε έχω admin εδώ άμα θες να μείνεις ή να φύγεις. 5χρονε. Θα μείνεις, θα φύγεις, θα κάνεις. Βασικά, πλέον είναι καλοκαίρι. Ό,τι θες κάνε. Ό,τι θες κάνε, ρε. Καροτάκι! Έλα. Καροτάκι, ερώτηση. Ωραία, λοιπόν. Έχουμε και λέμε. Ποιος είναι ο μέγιστος βαθμός ο οποίος πρέπει να πιάσει ένα παιδί στο Λύκειο? Όχι, ξέρεις τι. Άλλο. Λοιπόν, τρομερή ερώτηση. Έχουμε και λέμε. Πώς λέγεται? Όχι. Φαχ, τσάτ, περιμένετε. Το chat GPT. Ρώτα με, ξέρω εγώ που βρίσκεις ο ανθρώπινος εγκέφαλος. Όχι, θα σε ρωτήσω κάτι άλλο. Πού βρίσκονται τα πνευμόνια του ανθρώπου? Στο κεφάλι. Ποιο κεφάλι ρε μπρο, ο θώρακας δεν υπάρχει. Ο θώρακας τι είναι? Πού βρίσκονται οι γάμπες στα πόδια? Τι εννοείς που βρίσκονται οι γάτες στα πόδια? Μπρο, άστο, το γολούσι chat. Ωραία, έχουμε και λέμε. Ποιο είναι... Ωραία. Ποιο, λοιπόν, τι είναι αυτό που μισούν οι γάτες και το κυνηγάνε και το τρώνε? Πώς λέγεται αυτό το ζώο? Περίμενε, κάτσε να σκεφτώ. Από ότι, άκου, το διάβαζα πριν για ένα βιβλίο για γάτες, για να μάθω για να γίνω κι εγώ γατούλης. Νομίζω τα ποντίκια. Άσκη Ιωάννη να... Ναι. Έλα, Φόλτιν, ψεύτικε. Φόλτιν. Δεν μ' ακούω τον 5χρονο. Επόμενος. Frost Fire Warrior. Hello. Έτοιμος είσαι? Εννοείται. Ωραία. Έχουμε και λέμε. Τι είναι μηχανή αναζήτησης? Κάτι άλλο ρε μαλάκα, πες κάτι πιο εύκολο. Μην βρίζετε απλά με το τρέξ please. Λοιπόν, άλλη ερώτηση. Ωραία, έχουμε και λέμε. Ποιο είναι το διάσημο... Όχι, ξέρεις τι. Άστο, πολύ εύκολο. Ποια είναι η πρωτεύουσα της Ουγγαρίας? Βουδαπέστη. Πού βρίσκεται η Βουδαπέστη, τσάτ? Δεν ξέρω ούτε εγώ. Αδιάβαστος. Σκασμός, περίμενα να το βρω. Στην Ουγγαρία! W, βρίσκεται στην Ουγγαρία. Ναι. Ρουμανία, τι Ρουμανία ρε 5χρονα?
Λέει Βουδαπέστα. Capital of... Βουλγαρία είπες. Βουλγαρία είπες. Συγγνώμη. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Ποια είναι η πρωτεύουσα... Περίμενε. Ποια είναι η πρωτεύουσα... Όχι, κάτι πιο δύσκολο. Ωραία. Ποια είναι η πρωτεύουσα της Εστονίας? Μα πιο εύκολο. Πιο εύκολο. Ναι. Ωραία. Ποιο είναι το μεγαλύτερο νησί του κόσμου? Καναδάς. Ο Καναδάς είναι νησί, ρε. Ο Drake ζει στον Καναδά που είναι νησί. Chat, γράψτε όλοι W. YouTube. Πατήστε όλοι like και σαμπάκιους. Να πάμε 78-500. Ας βες τι δες αυτό. Όπα ρε, Baby Storm. Να σκαλά ρε, thank you. 5 ένα W's. Το chat. Περνάει ο Θημιόλας. Περνάει ο Θημιόλας. Γκρεπάω. Έλα ρε. Έτοιμος. Ναι, έτοιμος. Έχουμε και λέμε. Ποιο είναι αυτό το φρούτο που άμα το αφήσεις έξω για πολλή ώρα μαυρίζει? Μπανάνα. Σωστός. Και ποιος είναι ο πιο γνωστός ελληνικός καφές? Το καπουτσίνο. Οι Έλληνες μεγαλώσανε... Χρειάζομαι αυτό. Μαμά μου είναι κάπως αδέσποτη, μένω με τον πατέρα μου, θέλω να το βοηθήσω.